τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα παίξουμε Free Fire με το Παππού 1, 2, 3, 4. Γεια σας παιδιά, είναι το πρώτο μου βίντεο. Αν μπορείτε γραφή like και αυτά. Ξεκινάμε. Εγώ είμαι μια χαρά, εσείς τι κάνετε? Εγγραφή, like, παρακαλώ, γιατί θέλω να πάρω πλακέτες. Και ναι παιδιά, κάντε με subscribe τον Games κάτω παύλα 2013. Θέλω να πάω 10 εγγραμμένους και μετά 100, καταλάβατε. Να πάρουμε και μια πλακέτα σε 100.000. Λοιπόν παιδιά, αν με ακούσετε, οπότε ευχαριστούμε που σας ακούσατε και είναι το πρώτο μου βίντεο. Αυτά έχω να πω μόνο. Εμένα κολλάει! Είναι πιο μακριά ρε. Παρακαλώ πολύ να με δείτε και να γελάτε και να καλοπερνάτε καλά, γιατί εγώ με τον Άγγελο σπάμε πλάκα. Μετά με βγάζει στις πόρτες. Άλλο αυτό. Αλλά σήμερα είπαμε να παίξουμε λίγο κουφάλια. Αυτό. Με έκανε κανάλι του εδώ πέρα. Με λένε Γιώργο, απλά σας παρακαλώ στο YouTube να με ονομάζετε να με ονομάζετε Καν Πάρκινγκ κάτω παύλα. Λοιπόν, θα έχουμε ένα μυστικό κωδικό. 23, Ναι, 23. Θα έχουμε ένα μυστικό. Γράφετε από κάτω, θα έχουμε ένα μυστικό γρίφο. Λοιπόν, Free Fire Παππούς 1, 2, 3, 4. Γράψτε το όλοι κάτω. μετά θα κάνουμε live stream. Ναι, μετά θα κάνουμε live stream. Okay. Μάλλον. Πρέπει να πω στον παπά μου να μην πάω, ξέρετε. Όχι ρε, θα πας, live stream θα κάνουμε άλλη μέρα. Γιατί έχω και εγώ Έχω άτομο. Έχω νούμπι. Στάσου. Δεν μπορώ. Μαλάκα! Ρε, εγώ δεν είχα σφαίρες, αλλιώς δεν καζόμουν. Λοιπόν, παιδιά, συγγνώμη που βρίζω, αλλά έτσι είμαστε. Όχι, ρε, απλά το θέμα είναι... Ναι, το δεν με νοιάζει τι κάνεις εσύ, εγώ τι κάνω. Άσε ρε βλάκα κανένα για μας, εγώ δεν έχω κάνει γιατί ήμουν... Εγώ αυτό στο βίντεο που είχα δει που το έκανε. Πόσα, είσαι άτομο. 24. Είσαι σαν. Καλά ρε. Το kill μπάσταρδο. Λοιπόν παιδιά, συγγνώμη που βρίζουμε, αλλά μου κλέβει τα kill, καταλάβατε. Εύχομαι να με κάνετε εγγραφή και like, γιατί... Εύχομαι να είστε χαρούμενοι, γιατί σπάμε πλάκα, ξέρετε εσείς. Δεν κάνω βίντεο ρε τώρα με τέτοιες σκυλάρες που κάνω. Κάνε. Όχι ρε τώρα, μετά στο επόμενο μάτι. Παιδιά, θα κάνω στο επόμενο μάτι και εγώ βίντεο. Μπείτε όλοι να το δείτε και να κάνετε εγγραφή. Και εμένα παρακαλώ, γιατί το νοκάουτ εδώ. Δεν το νοκάουτ. Ναι ρε. Ναι, γι' αυτό μου κλέψεις όλα τα kill μετά. Ο πρώτος ήταν 54 level και οι άλλοι ήταν 48. Μπρο, full τέλειο να κάνεις. Ναι. Κάποιος με χτύπησε. Νάτος, να φίλε μου, τι κάνεις. Λοιπόν, τώρα μην κλέβεις ρε
Άγγελε, ξέρεις τι είναι το να μην κλαίς. Πήρα αυτό. Την κίνηση του αλόπου και δεν θα πάρω τώρα. Μπουμ. Πού είσαι, θέλω να το πάρω εγώ αυτό το. Κάτσε το. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά το βίντεο θα διακοπεί γιατί πρέπει να πάω κάπου, οπότε συγγνώμη. Αυτά. Ρε, τι κάνεις! Εσύ, ψωσιφιά μου! Πόσα άτομα έχει μπροστά και εσύ δεν τη σκοτώνεις, βλάκα. Πες που το κιλά. Νάτος. Οπα. Λάκι μου. Δεν πεθαίνει. Ω, πώς μας αφήκανε! Wipeout. Κρύφτηκε. Δεν έχω σφαίρες. Άγγελε, έχω κολλήσει. Και τώρα που λέει γιατί όταν έρθει ο μπαμπάς μου, εγώ θα κλείσουμε παιδιά το παιχνίδι. Να το παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο για like και σχολείο. Και subscribe. Ποιο πατάω.